Η Μελπομένη είναι γυναίκα καπετάνιου και όπως όλοι ξέρουμε, οι γυναίκες των καπετάνιων έχουν έντονες ερωτικές ανησυχίες. Για να δούμε τι μπορεί να συμβεί. Αυτή τη στιγμή η Μελπομένη απολαμβάνει ένα κρύο ντουζ. Έρχομαι. Α, τι κάνεις, πού είσαι? Έλα με γερνάμε, τι κάνουμε? Εδώ το κορίτσι, πήγαμε να λέω κάνω το και ήρθαμε εδώ, η δεκαετία σου είχε, το βράδυ. Ναι, πάμε. Α, είσαι πολύ καλός. Να αρχίσω? Ναι, κλείσει, δεν περιμένω κανένα. Όπως ξέρεις, πού είσαι Μελπομένη μου? Εδώ τι να κάνω, θα περάσουμε μέσα. Στο ηθικό. Πάμε Γιώργο, πάμε μωρό μου, πάμε. Σ' αρέσει. Έλα, στο μπάνιο. Ναι, αγάπη μου. Τι κάνεις, καλά είσαι όλοι. Ωραία, είχα ένα δικαστήριο εδώ δίπλα και είπα να πεταχτώ, ξέρεις, να τα πούμε λίγο στο διάλειμμα. Ναι, ελπίζω να μην είναι απλό. Α, τι μου πες, λουλούδια. Σου έφερα και σήμερα λουλούδια, σε σκέφτηκα, ναι. Α, αυτά είναι πολύ όμορφο, βρες καλά. Ναι, πάμε τώρα όμως, δεν έχω πολύ χρόνο, σε παρακαλώ. Τι βιάζεσαι? Έλα. Ναι, να πάμε. Να πάμε λίγο μέσα. Ναι, να πάρουμε και τα λουλούδια. Ναι. Έλα, πάμε. Έλα μωρό μου, έλα, τι κρατιέμαι. Έλα όλο το νου που έχετε. Έρχομαι. Ποιος είναι? Ο άντρας μόνο είναι, ο άντρας μου. Έλα. Μπες κάτω. Ναι, ποιος είναι? Ναι. Έλα Μελπομένη αγάπη μου. Τι κάνεις? Και ξέρω ότι σε τέτοια δεν λες όχι πουλάκι μου, πάμε λίγο μέσα, έλα. Ναι, έλα να σου πω, έλα. 2 λεπτά. Έλα, να σου πω. Ναι. Ηρέμησε Μήτο, ηρέμησε. Έλα πουλάκι μου να δεις θα γίνει. Έλα τώρα που δεν κρατιέμαι. Κουδούνι, πάρε να δώσει έξω. Κουδούνι, τι κουδούνι ρε πλάκα κάνεις? Πέρα θα δώσει Ναι, ποιος είναι? Α, δεν το πιστεύω! Αγάπη μου, δεν το πιστεύω, τι κάνεις? Α, πόσα χρόνια θα το δω, 10 χρόνια πάνω. 10 χρόνια. Πώς και το μαλλί δεν... 10 χρόνια. Όχι, μην νοιάζει, Α, λέει, 10 χρόνια είσαι. 10 χρόνια δεν έχω κάνει τίποτα μόνο μου. 10 χρόνια δεν έχατε μου είπες από εκεί που είσαι, πού ήσουν. Ούτε ένα γλυκό δεν μου έφερες. Όχι. Έγινα τώρα τι το νους εκεί μου. Φανούλη, σε παρακαλώ βοήθησε, δεν έφερα ούτε ένα γλυκό στη γυναικούλα μου. Σε παρακαλώ. Ευχαριστώ Άγιο μου Φανούλη, ευχαριστώ πάρα πολύ. Να συνέχεια, ορίστε. Θα βρεις γλυκά, Ναι, είναι Άγιος Φανούλης μεγάλος. Ο Άγιος Φανούλης. Α, σε ευχαριστώ, Αντρίνη, είσαι τόσο καλός. Εγώ να σε αγκαλιάσω. Ούτε να μου πεις λουλούδια τίποτα, ούτε κάτι να μου φέρει. 10 χρόνια, Αντρίνη. 10 χρόνια περιμένω. Σε παρακαλώ. Ένα μπουκέτο του Γιάννη. Γίνονται και θαύματα σήμερα.
Πολύ μεγάλος ο Άγιος Φανούριος. Ο Άγιος Φανούριος, Είναι, ορίστε, είδες τον Άγιο Φανούριο. Ο Άγιος Φανούριος. Μπράβο. Να είναι καλά ο Άγιος Φανούριος. Έλα τώρα, έλα τώρα. Τι είναι τίποτα. Ναι, γεια σας, από τον Άγιο Φανούριο είμαι. Πέρασαμε πως έλεγε τίποτα γιατί σε εξυκλίνουμε.